Μέρα νύχτα οι εικόνες παραμένουν το ίδιο εφιαλτικές στα χωριά φαντάσματα στον Δήμο Μηνώα Παιδιάδας. Εκκλησία δεν υπάρχει στο χωριό. Δες εδώ. Η πρόοδος, ο αεροδρόμιο 38%. Αρκαλοχώρη 0 πιστεύω και γύρω χωριά. Αυτό είναι ένα καφενείο, Γεωργία. Όλο το χωριό από εδώ είναι το μισό χωριό, είναι χαλάσματα. Και περνάνε κάθε μέρα, αυτό θα πέσουν. Πέφτουν σοβάδες, πέφτουν πέτρες συνέχεια. 18 δευτερόλεπτα στις 9 και 17, τρία χρόνια από τον ισχυρό σεισμό των 6 Ρίχτερ, άλλαξαν δραματικά τη ζωή των πολιτών, με τον χρόνο να παραμένει παγωμένος στα προβλήματα και στη στασιμότητα, όπως ανέδειξε το νυχτερινό διπορικό της εκπομπής Ώρα Αιχμής στο χωριό Ζήντα, με δημότες να ξεσπούν, κάνοντας λόγο για κοροϊδία. Εγώ ρωτώ, θα ήταν ακόμα έτσι τα σπίτια δικά τους? Εμά γιατί να είναι έτσι? Είναι κεντρικές ρογμές, επειδή κουτουλούσαν τα δύο χτίρια μεταξύ τους, να και εδώ πιο μεγάλη, σαν ταβάνια παντού, ένα σπίτι δηλαδή, κάτι δαυστέο καθαρά. Δεν μπορεί να κατοικηθεί. Γι' αυτό και εμείς ζητάμε λίγο πιο γρήγορες ρυθμούς. Βλέπετε λοιπόν την επικίνδυνότητα με το κακό. Έχουν χαλάσει όλα. Πολύ επικίνδυνες εικόνες, να τα βλέπουν και αρμόδια. Να τα δουν και από εδώ. Αυτό που θέλω εγώ από την κυβέρνηση να δώσει λίγο σημασία. Γιατί έχουμε μείνει στο μηδέν. Ήταν ένα χωριό φάντασμα, περιμένουμε και εμείς διαδικασίες. Κάθε λίγο και λιγάκι χαρτιά και ξεχαρτιά και χαρτιά. Υπάρχει επικινδυνότητα στα κτίρια που αν γυρίσετε την κάμερα να δείτε ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να πέσει και να έχουμε και εμείς πρόβλημα. Να σας δώσω καταλάβετε, στη γειτονιά αυτή να πάει μέχρι κάτω, μένουμε μόνο εμείς. Γιατί δεν προχωράνε τους βατέλους τουλάχιστον να φτιάξουν τα σπίτια οι άνθρωποι? Μας έχουν βάλει μια αρρωγή εκεί πέρα να πούμε και μας λένε να μην την πειράξουμε μέχρι να φτιάξουν τα σπίτια. Τώρα λένε όσοι φτιάξαν τα σπίτια τους θα τους πάρουν πίσω τα λεφτά. Το Αρκαλοχώρι έχει νεκροταφείο. Εγώ μένω σε ένα σπίτι το οποίο είναι κίτρινο. Έχει σηκωμένες κολόνες, έχει τόνα, έχει τάλο. Βλέπετε φως στο τούνελ? Είστε εσύ? Πουθενά, τίποτα. Απολύτως τίποτα. Δεν υπάρχει δεν μπορώ, υπάρχει δεν θέλω. Να μην μας θυμούνται μόνο στις ψήφους. Αλλά υπάρχει ένα αντιστοιχία εξαγγελιών, πράξεων, εξαγγελιών και έργων. Εμείς θέλουμε έργα. Δημότες που διαμένουν σε κίτρινα και σε κόκκινα κτίρια, με την γραφειοκρατία να θαμπώνει την ελπίδα όχι μόνο για την αποκατάσταση των σπιτιών τους, αλλά και για ένα καλύτερο αύριο. Ακόμη και η κατεδάφιση των επικίνδυνων σπιτιών καθυστερεί απίστευτα, με τον Βασίλη Κεγκέρογλου να σχολιάζει τα όσα αναδείχθηκαν στο πλαίσιο της εκπομπής, δηλώνοντας ότι από τις 20 Οκτωβρίου ξεκινούν και πάλι διαδικασίες των κατεδαφίσεων. Έχουμε τον κατάλογο με τα σπίτια και τα χωριά που θα πρέπει να κατεδαφίσουν. Περίπου 20 Οκτωβρίου θα ξεκινήσουν οι κατεδαφίσεις. Ως νεκροταφείο χαρακτήρισαν επαγγελματίες και δημότες τις εικόνες που επικρατούν το βράδυ στο Αρκαλοχώρι. Εικόνες ερημιάς, ενώ περισσότερα από 40 καταστήματα από την είσοδο του Αρκαλοχωρίου παραμένουν κλειστά εδώ και 3 χρόνια.